τρία γκολ και είναι τα δύο είναι με κοντά από τον γκολ και τα άλλα το φάουλ. Πάλι χάνει, πάλι χάνει. Κατάλαβες, για να μην βγάζει γλώσσα. Τρία, σκέφτεται και συνέχεια. Να προκυμάζει, μαζί. Αλλά εσύ σκοτεινά κατάλαβες. Κάταρα από αυτό που σου βγάζει. Έλα βρε. Τι ανάλυση είχε, μα λέγα. Δεν μου λες να τα χωράσει δεν συναντά. Δεν θα με και τελευταία. Θα πάμε καλά παιδιά. Γεια, εσείς να μαζεύετε. Από το μακέι του τώρα.